Ήθελα να επισκεφθώ το μνημείο για τη γενοκτονία του ποντιακού ελληνισμού εδώ στην πόλη της Ξάνθης. Ως επί χρόνια αντιπρόεδρος του μεγαλύτερου ποντιακού σωματείου, ενδεχομένως και όλης της Ελλάδος, του καπετάνα Ευκλήδη Αχαρνών, μαζί με τον Παύλο τον Γεροντίδη, με τον Μπάμπη τον Χολίδη και άλλους ωραίους φίλους, κάναμε αγώνες για την αναγνώριση της γενοκτονίας του ποντιακού ελληνισμού. Αγώνες που σήμερα προσβάλλονται από την παρουσία του κυρίου Φίλη στη θέση του Υπουργού Παιδείας και από τις συνεχόμενες δηλώσεις του ότι δεν υπήρξε γενοκτονία ποντιακού ελληνισμού, αλλά μόνο μία απλή εθνοκάθαρση, και ότι δεν μπορούμε να εξισώνουμε, όπως είπε στη Real News, την εθνοκάθαρση με τη γενοκτονία. Ως Έλλην με καταγωγή και από τον Πόντο και ως οργανωμένο μέλος του ποντιακού κινήματος, ζητώ από τον Πρωθυπουργό κ. Αλέξη Τσίπρα να ανακαλέσει τις δηλώσεις του κυρίου Φίλη και να του εξηγήσει ότι ως Υπουργός Παιδείας και Θρησκευμάτων της χώρας είναι ο καθήλυνα αρμόδιος για να δώσει τη μάχη για αυτό που αποφάσισε ομοφόνος η Ελληνική Βουλή πριν από 20 χρόνια. Την αναγνώριση διεθνώς της γενοκτονίας του ποντιακού ελληνισμού. Εάν δεν μπορεί να το κάνει ο κ. Φίλης, καλύτερα να αλλάξει θέση. Αλλά δεν μπορεί να προσβάλλει όλους εμάς που έχουμε μνήμες, όλους εμάς που έχουμε δώσει αγώνα. Κύριε Γεωργιάδη, γεια σας. Σας είδαμε, μάθαμε ότι είστε εδώ. Ευχαριστώ πολύ. Λέμε, καλά. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας, Γιώργο. Γεια σας. Μια χαρά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας. Γεια σας, πώς είστε. Μια χαρά. Σας βλέπουμε όμως που τελειώνει που σας είδαμε και από κοντά. Καλά είστε. Κύριος Ταρεμίδης, πρόεδρος της Κύριος Μούργας. Καλημέρα, ο κύριος Άδωνης βλέπεις και παρακολουθήσει. Χθες ήταν που έκανε και την παρέμβαση και σταμάτησε λίγο το καβέρι, θα μας τρώγανε ένα από τους μας. Πηγαίναμε καλά. Η Σύριος έμεινε στην Αθήνα μετά την επιστροφή, θα της ανανέβει στο Σαββατοκύριακο. Ψόφισε. Τι κάνετε, μετά τέτοιες ομορφιές τι κάνετε εσείς, καλά είστε? Πώς πας? Καλά εσείς? Γεια σας. Ο πιο όμορφος που θα περάσει μέχρι σήμερα στη Νέα Δημοκρατία. Ευχαριστώ πολύ. Γιατί πάμε να πάρουμε από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, πάμε να πάρουμε τη διαβάθμιση και θέλουμε να τη στείλουμε στο Ρήνο της Τζανέιρο στους επόμενους Ολυμπιακούς Αγώνες. Και φυσικά, εφόσον γίνει πρόεδρος ο κ. Γιάννης της Νέας Δημοκρατίας, ορίστε, φυσικά θα γίνει. Μα φυσικά θα γίνει, κύριε Τσαπανιέλο, φυσικά. Ναι. Ωραία, πολύ ωραία. Ευχαριστώ πολύ, ευχαριστώ. Για να ξέρετε ποιος σας μίλησε, σας μίλησε ένας από τους ικανότερους προέδρους επιμελητηρίων της Ελλάδος. Φαντάσου, Πόπη μου, φαντάσου, κύριος Μωραΐτης, φαντάσου, Πόπη μου, φαντάσου θα πάμε κάτω στη Βραζιλία και θα εξάγουμε τα προϊόντα της Ξάνθης εκεί. Θα σας τρελάνουμε. Η Ελλάδα είναι να φύγει από τη μιζέρια. Ακούστε, ξεχάστε τα μνημόνια, τα τριμόνια, τις γκρίνιες, τους καυγάδες και πάμε να βρούμε στον δρόμο δουλειά. Αυτό έχει σημασία. Σας ακούω πάντα σας, πάντα. Εδώ μιλούσαμε, αφού είμαστε μία ώρα 10 σύσκεψη. Δεν χάνουμε χρόνο εμείς, κύριε Τσιβανή. Καρδιόκες Ξάνθης θα κάνουμε αγώνα να φτάσουμε στη Βραζιλία.
Ναι, στο Ρίο. Γιατί να πάνε στο Ρίο, δηλαδή εκεί είναι η Καριόκας, να το πάνε στο Καριόκα και Ξάνθης. Τι άλλο θα λέει. Άντε, γεια σας. Να πρέπει να έχεις μπάρμπα στην κορώνη. Έχω σχεδιαστεί, δεν ήταν μόνο. Θέλω να κάνω κάτι άλλο. Αν μπορούμε και το κάνουμε, αν με ψηφίσετε θα κάνω το πάνω για να κάνω αυτό. Εάν δεν με ψηφίσετε, δεν θα βγω. Θα έχετε κάτι σαν και αυτό που βλέπετε τώρα. Αν μας άρεσε. Ξέρεις, ο Πλάτωνας έχει ένα πάρα πολύ ωραίο χωρίο, αγαπητέ Πρόεδρε. Το λέω για τη δική σου ψήφο. Εγώ διεκδικώ και την τελευταία ψήφο, να ξέρεις. Άκου πως το λέει στα αρχαία ελληνικά, είναι στην πολιτεία του Πλάτωνα. Άκου πως ωραία το λέει. Αίτιος δε ο ελόμενος, ανέτιος δε ο Θεός εστίν. Δηλαδή, υπέτειος για ό,τι συμβαίνει είναι αυτός που κάνει την επιλογή, την ψήφο. Δεν φταίει κακιά μας η τύχη, ο Θεός δηλαδή. Θα έρθει η ώρα της ψήφου, θα κάνεις την επιλογή σου. Αυτό που θα επιλέξεις, αυτό και θα έχεις. Αυτό το αποδείξαμε εδώ και... Μην λες αύριο, δεν το κατάλαβα. Έδωσε πρωία, προπολεμική. Σε ποια πόλη? Στην Αθήνα, στην πρωία. Ο πατέρας μου στη Φλόρινα έχει εκδώσει εφημερίδα στο Αμύντιο Φλωρίνης. Ωραία. Πρώτα εξέδωσε εφημερίδα και να κατέβηκε να βάλει τα βιβλία κάποιοι. Ωραία, πολύ ωραία. Δηλαδή είμαι εφημεριδάς στην οικογένεια, μόνο σου πω. Εγώ συγγνώμη από την ημέρα που μπούκαρε στο... Μία μόνιμη Φιλοθλούμε, ναι. Εκεί... Ωραία ήταν γενικά. Κύριε Γεια, θέλω μαζί. Πατριωτάκια είμαστε, το είπε και τη γυναίκα μου. Προσπαθούμε να κρατήσουμε ισορροπίες, να σταθούμε κοντά στο λαό μας. Η Αθήνα καμιά φορά μας τα χαλάει, έτσι. Εμφανίζονται σαν σωτήρες. Ισορροπίες. Μη μας τα χαλάτε, γιατί εσύ αύριο το πρωί θα πας στην Αθήνα, αλλά εμείς θα μείνουμε. Εδώ γι' αυτό η Αθήνα μας τα χαλάει πολλές φορές. Ξέρετε, σεβασμιότατε, αφού σας ευχαριστήσω που με δέχεστε. Εγώ προσωπικά θέλω πολύ μεγάλο σεβασμό στην Εκκλησία και εσάς προσωπικά. Το ξέρω. Και για το έργο που επιτελείτε εδώ, που αντιλαμβάνομαι ότι είναι δύσκολο. Δεν είναι εύκολο, έχει τις ιδιαιτερότητες του, τις δυσκολίες του, λόγω της περιοχής. Δεν σας κρύβω ότι για μένα η Θράκη είναι μια πηγή ανησυχίας για το μέλλον. Και πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί. Εγώ προσωπικά, αν γίνω αρχηγός, θα με αξιώσουν εδώ, γίνω αρχηγός. Σας διαβεβαιώ, δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Ούτε και να το παίξω παντογνώστης. Εάν πάντα δεν ακούτε, θα μου λέτε εσείς. Γιατί εσείς είστε εδώ και ξέρετε. Αυτό που είπατε προηγουμένως. Εγώ την Ακαδημία, το γραφείο μου, δεν μπορώ να ξέρω ποια είναι τα προβλήματα. Στα αλήθεια εδώ. Όσο έξυπνος και να είναι. Και εμείς μας στέλνει η Εκκλησία εδώ για να αφήσουμε την τελευταία μας πνοή, έτσι. Μα μας αφήσετε κι εσείς. Δεν αλλάζουμε και ξέρουμε τα προβλήματα που ο τόπος αυτός έχει και εμείς ό,τι θα πούμε, θα το πούμε μόνο από αγάπη για τον τόπο και για το λαό, έτσι. Δεν έχουμε κανένα άλλο κίνητρο. Τι κίνητρο να έχει. Είχε κάνει πράγματα δημογραφικό. Αλλά τώρα επειδή είμαστε στο μη παρέκει, διότι ο πραγματικός μας δείκτης είναι κάτω από τη μονάδα. Είμαστε λίγο πάνω από τη μονάδα, αλλά με τους μετανάστες. Ο πραγματικός μας δείκτης είναι κάτω από τη μονάδα. Δεν μειωνόμαστε. Κάτω από τη μονάδα σημαίνει ότι σε 75 χρόνια θα είμαστε το 1 τρίτο. Αν δεν αλλάξει ο δείκτης. 4 υποψηφιότητες. Θα έλεγα κατά δήλωσή του ξεκίνησε ως outsider και γίνεται φαβορί. Θέλω να πιστεύω και σε αυτό που του συγχαρητήρια, είναι ο μόνος που είχε το θάρρος, το θράσος που λένε πολλοί, να διεκδικήσει την Προεδρία χωρίς να έχει καμία στήριξη από πουθενά παρά μόνο από τους πολίτες. Και είναι αυτό που τον τιμά και είναι αυτό που τον κάνει διαφορετικό από τους υπόλοιπους υποψήφιους. Από μένα καλή επιτυχία και στο μέτρο του δυνατού δεν μπορούμε να εκτεθούμε. Ό,τι βοήθεια θέλετε, τουλάχιστον στα διαδικαστικά. Λοιπόν, ο κύριος Αντιπεριφερειάρχης τα είπε όλα για μένα. Δεν χρειάζεται να προσθέσω ούτε μια κεραία. Η δική μου ψηφιότητα είναι ο... Πάρε τον άλλο να σου πει μια καλημέρα. Καλημέρα, τι κάνετε, πώς είστε? Καλημέρα. Ευχαριστώ πολύ, ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Οι συγκυρίες κανένα Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Καλά είστε. Καλά, δόξα τω Θεώ. Είστε παιδί μου.
Γιατί είναι στα 67. Εγώ είμαι 43. Θα έρθετε να ψηφίσετε. Τώρα δεν θα μου το πείτε εσείς. Ναι, γι' αυτό που το λέτε. Εμείς είμαστε δεξιοί. Μπορεί να μην ερχόμαστε κοντά σας σαν αυλικοί, αλλά ξέρουμε γιατί αυτοί που σας στηρίζουν σαν αυλικοί μπορεί να είναι 200 και οι υπόλοιποι που ψηφίζουν είναι άγνωστοι. Το έχω πει και για την τοπική αυτοδιοίκηση και για τις συμβουλευτικές. Γι' αυτό κάντε καλά τη δουλειά σας, γιατί εμείς τώρα που μεγαλώσαμε θα σας κρίνουμε αυστηρότατα. Να μας κρίνετε το δικαίωμα. Έτσι. Χαιρόμαστε. Γιατί λίγο τα ψιλοδιαλύσατε. Να σε καλά, αγόρι μου. Να σε καλά, παλικάρι. Να σε καλά. Και χαιρόμαστε. Όλα καλά. Καλά είναι να μας βλέπετε έτσι. Όλοι καθόμαστε άνεργοι. Αυτά πρέπει να αλλάξουμε. Αλλάζει εδώ η Ελλάδα. Όλα αλλάζουν με πίστη και διάθεση. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καμία επιτυχία. Χαίρομαι πάρα πολύ. Σας γνωρίζω, ο άντρας μου περιφερειάρχης στη Θεσσαλονίκη, εγώ είμαι εδώ στη Θεσσαλονίκη και με εξαρτέτησα. Πρώτη φορά θα ψηφίσουμε για εσάς. Για εσάς και για την ευγενία. Και δεν το λέω, δεν έχω κανένα. Σε αυτήν την περιοδία, στα πλαίσια της εκστρατείας που κάνω, βγαίνω από τα και βλέπω τους εκπροσώπους της Εκκλησίας. Ξέρετε ότι φέρει ένα μεγάλο αριθμό στην Εκκλησία. Εσείς εδώ επιτελείτε και ένα ρόλο πολύ ευρύτερο. Και θεωρώ αδιανόητο για μένα να κάνω μια εκστρατεία χωρίς να έχουμε την ευλογία της Εκκλησίας στην πάνω μου. Διότι για εμάς τους Ορθοδόξους η θυσία υπερναός είναι ένα πράγμα. Γι' αυτό αυτή την όλη την κουβέντα του κόσμου κάποιοι δεν την πολύ καταλαβαίνουν. Κοιτάξτε, η Εκκλησία όπως το ξέρετε είναι μάνα και αγκαλιάζει όλους. Και μέσα στην αγκαλιά της φοράνε οι πάντες. Και γι' αυτό οφείλει να είναι μια ανοιχτή αγκαλιά προς τους πάντες. Γι' αυτό και ο Μητροπολίτης, όταν τον επισκέπτονται οι άρχοντες, οι πρόσωποι του λαού, όποιος θέλει, είναι εδώ και το δέχεται. Και όπως όλους τους ανθρώπους και εσάς που καλείστε να υπηρετήσετε τον τόπο, τον λαό και τα συμφέροντα του τόπου. Θα κάνω σεβασμιότητα ότι ό,τι μπορώ καλύτερα με τη βοήθεια του Θεού. Ό,τι μπορώ καλύτερα. Λοιπόν, αφήστε να πούμε εδώ και... Τι κάνετε? Καλά, καλά. Ναι, βεβαίως. Ελάτε, φέρτε μου. Εγώ από τη δικιά μου τη μεριά να το ευχηθώ, γιατί ξέρω πραγματικά ότι ο κάποιος μπαίνει υποψήφιος για να διεκδικήσει ένα αξίωμα, κάνει έναν έντιμο αγώνα. Ότι έλαβαμε τώρα και να κάνουμε πρόοδο, θα χάνει από τον Τσίπρα. Σε 8 χρόνια πάλι βράδυ εξουσία, βγάλουμε ένα μεταβατικό, ας χάσει, δεν πειράζει. Και σε 8 χρόνια πάλι εδώ είμαστε. Μα άμα σκεφτόμαστε έτσι, παιδιά, τι άλλη είναι η Νέα Δημοκρατία. Δεν είναι αυτή η λογική για να κλέξουμε αρχηγό. Εκλέγουμε αρχηγό για να νικήσουμε τον κύριο Τσίπρα. Αυτή είναι η λογική. Όχι για να το είσαστε να μας δίωξε τους αριστερούς και γνώρισε από τους δεξιούς. Όχι. Γιατί δεν γυρίζατε στο πολίτη. Για ένα και μόνο λόγο. Και είναι και λόγο που έχασαμε τις εκλογές. Αλλά εγώ δεν σκοτήσω, είμαι αγγίζητο και πάλι. Όταν σε ρωτάνε, πείτε μου, είστε δεξιός. Λέω ναι, είμαι δεξιός. Ναι, είμαι δεξιός. Και δεν κατάλαβα. Και για ποιο λόγο στην Ελλάδα πρέπει να είσαι αριστερό, να λες με περηφάνεια είμαι αριστερός. Και άμα είσαι δεξιός, να σκύψεις το κεφάλι καλές. Σωστό. Είμαι δεξιός. Είμαι κάποτε ήμουν δεξιός. Είχα και ένα δεξιό παππού. Όχι, βαίνω. Εγώ δεν λέω. Φιλοδοξία διαθέσω την ενεργητικότητά μου για τη Νέα Δημοκρατία. Εσείς θα αποφασίσετε. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν πάει, όχι, δεν πάει. Σιδερόπουλος. Κυριακό. Έλα, γρήγορα. Έλα, σε μιλήσω. Όσο πιο σύντομα γίνεται και να μπορέσει να πάει στα δύο μέσα. Έχουμε τερματοφύλακα, έχουμε άμυνα γερή, έχουμε κέντρο, αλλά δεν έχουμε το νούμερο 9 για να βάζει γκολ στη Νέα Δημοκρατία. Τελείως. Ο κύριος Γεωργιάδης είναι το νούμερο 9. Τελείως. Τελείως. Πες το μας. Το νούμερο βγάλε το Έλα, το έφερε. Εντάξει, το έκανε. Δεν πήγα, αλλά έχω φίλους εδώ κάτω.
τους φίλους, αλλά ήσουν τότε μικρός από εμένα. Τώρα δεν θέλω να πω παραπάνω το τι κάνατε. Πάτε και ένα φιλάκι από εμάς. Όχι. Να είστε καλά. Αυτό ήμασταν στο ίδιο μέρος, στο Δοξάτο. Τέλεια. Πάντα έλεγα πότε σε συνταγός, πότε σε συνταγός. Να είστε καλά. Γεια σας, γεια σας. Τι κάνουμε, καλώς ορίσατε. Και στην πόλη μας. Στο πλαίσιο της μάχης των ιδεών που είπα προηγουμένως, θέλω να ακολουθήσω το παράδειγμα που ακολούθησε, που έκανε μάλλον, ο Νικολάς Σαρκοζή στη Γαλλία. Ακούστε τι κάνανε εκεί. Εκεί ο Νικολάς Σαρκοζή, ο ηγέτης της γαλλικής δεξιάς, είπε ότι πρέπει να απαντήσουμε ως Γάλλοι στο εξής ερώτημα. Ποια είναι η θέση της εθνικής ταυτότητας της Γαλλίας μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση? Ξέρετε, η Ευρωπαϊκή Ένωση το ένα πράγμα που θέλουμε να κάνουμε. Όλοι πιστεύουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση, δεν μπορούμε να ζήσουμε χωρίς αυτή πια. Όπως έχει γίνει ο κόσμος παγκοσμιοποιημένος, δεν έχουμε τα περιθώρια. Δεν έχουμε μας αρέσει, δεν μας αρέσει. Αλλά δεν έχουμε τα περιθώρια. Αλλά εδώ τίθεται ένα μεγάλο ερώτημα. Ποια είναι η θέση της εθνικής μας ταυτότητας τώρα των παραδόσεων μας, της συγκρότησης της κοινωνίας μας σε αυτό το νέο περιβάλλον? Αυτό το θέμα πρέπει να αναδείξουμε. Γιατί ένα κεφάλαιο είναι να είμαστε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, άλλο ένα κεφάλαιο να διατηρήσουμε την ταυτότητά μας ακέραιη και το χαρακτήρα του ελληνισμού και της ορθοδοξίας ακέραιο. Γι' αυτό είμαστε δεξιοί. Αλλιώς δεν θα ήμασταν. Αυτό είναι λοιπόν ένα κομμάτι που το βγάλουμε μπροστά πολύ. Και η Νέα Δημοκρατία τώρα πρωταγωνιστεί σε αυτό το εθνικό διάλογο. Γιατί αν δεν πρωταγωνιστεί, δεν είναι απαράδεκτο να έχει κυβερνήσει η Νέα Δημοκρατία τον τόπο και να έχει αφήσει αυτά τα σχολικά βιβλία τα οποία είναι φτιαγμένα από την άκρα αριστερά. Πάντα τα σχολικά βιβλία που μαθαίνουν τα παιδιά μας γράμματα σήμερα και πάντα βιβλία μου από 30 χρόνια. Πάντα δίπλα. Θα κλάψατε. Στην τρίτη δημοτικού είναι κάνω του παιδιού μου και το γιο μου, τον βάζω και διαβάζω τα παλιά βιβλία κατά τον Κυριακό. Για να μάθει γράμματα. Γιατί περίμενα από αυτά θα ήταν γράμματα. Στην τρίτη δημοτικού τα παλιά βιβλία μέχρι το 81 μαθαίνανε ελληνικά από Παλαμά, από Δροσίνη, από Λουντέμι. Τώρα στην τρίτη δημοτικού μαθαίνουν ελληνικά από τις οδηγίες χρήσης μιας καφετιέρας. Αυτή η παιδεία θέλουμε. Γιατί η Νέα Δημοκρατία δεν ανέβησε αυτά τα θέματα? Ξέρετε γιατί δεν ανέβηξε? Γιατί φοβήθηκε την αριστερά. Θα παραμείνει και το Πανεπιστήμιο της Ορστιάδος να το ενδυναμώσεις και να το προσέξεις. Πρώτα απ' όλα το νοσοκομείο του Δημοτικού έμεινε πλέον υπουργός. Είχαν και οι εισηγήσεις θα κλείσει. Επειδή ήμουν υπουργός στην εποχή που οι εισηγήσεις αυτές υλοποιούνται ή όχι, επέλεξα όπως είναι να μείνω. Άρα δεν έκανα να με πείσει για κάτι που ήδη αποφασίστηκα τον παρελθόν. Στο Πανεπιστήμιο δεν είχα εμπλοκή αλήθεια μέχρι τώρα, αλλά ξέρετε, η Ορστιάδα είναι μια υπέροχη πόλη. Τον Εύρο τον αγαπάω, θα άγγελ τον αγαπάω. Εγώ και αυτό. Νομίζω πρέπει να συμφωνήσουμε σε αυτό. Πρώτα απ' όλα το μνημόνιο τελείωσε. Ναι, όχι. Αλλά εσύ όμως... Τώρα όλο με το μνημόνιο. Ναι, εντάξει, αλλά εσύ όμως από την αρχή... Ακούστε. Εγώ έχω αποφασίσει στην πολιτική μου ζωή ότι τον κόμμα ψέματα δεν θα πω. Εγώ τι είπα την πρώτη μέρα? Παιδιά είναι χάλια, αλλά ο δρόμος δεν υπάρχει. Γιατί δεν υπάρχει, γιατί άλλοι δεν μας δίνουν λεφτά. Ήταν μια εποχή που λέγαμε να μας δώσουν λεφτά οι Ρώσοι, οι Κινέζοι, οι Αμερικανοί. Γι' αυτό είμαστε εδώ. Δεν βλέπουμε ούτε πράξη ούτε Νέα Δημοκρατία, ούτε από το ΣΥΡΙΖΑ, ούτε πουθενά. Γι' αυτό είμαστε εδώ. Αν βλέπαμε αυτές τις πράξεις που λες, εγώ εδώ με σπίτι μου τώρα με τη γυναίκα με τα παιδιά μου. Είμαστε εδώ γιατί αυτό που λες εσύ, αυτό πιστεύω και εγώ. Αλλά δεν έχουμε καλύτερο σπίτι από την Νέα Δημοκρατία. Η Νέα Δημοκρατία είναι το σπίτι μας. Αυτό το σπίτι πρέπει τώρα να το ανακαινήσουμε, να το εκμοντερνίσουμε, να το παρουσιάσουμε καινούργιο στην ελληνική κοινωνία. Το ίδιο σπίτι θα είναι, αλλά καινούργιο. Για να μπορούμε να πάμε στο Αυτή βγήκε, αν δεν βγήκε. Ξαναπέστε, please. Ξαναπέστε. Ξανά.